Αγαπητοί τηλεθεατές, με αφορμή την εγκαινίαση του νέου ναού της Αθηνάς στην Ακρόπολη από τον Περικλή, ρωτήσαμε πολίτες να σχολιάσουν πώς αισθάνονται για το σημαντικό έργο. Εγώ είμαι από τη γενιά των μαραθωνομάχων. Εγώ το ψηφίζω τον Περικλή γιατί έκαμε την Αθήνα μας σε φάμιλι των Ευρωπαϊκών. Και ο γιος μου δουλεύει στην Ακρόπολη όλο τον καιρό. Φυσικά και δεν άξιζαν. Για πηγαίνετε να ρωτήσετε τον κύριο Περικλή, έχει έρθει καμιά φορά στον κεραμικό. Ας κάναμε πρώτα τα βασικά και μετά οι πολυτέλειες. Εμείς έχουμε καταστραφεί από αυτό το έργο. Τάκα τούκου τα καλέμια όλη μέρα. Και σκόνη, πού να πλησιάσει πελάτης έτσι, μάνα μου. Όλα απευθείας αναθέσει στον Ήκτινο. Δεν με ενδιαφέρουν αυτά, φιλαράκι. Πείτε στην Περικλάρα. Ανδρών επιφανών πάσα η γης μπάφος. Συγγνώμη, αλλά για μένα αυτό το έργο είναι too much. Μας μαρμαρώσαν την Ακρόπολη. Πείτε μου, τι δουλειά έχουν τα ευτελή πεντελικά μάρμαρα στον Ιερό Βράχο? Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι οι αποχετεύσεις από του Φιλοπάπου τρέχουν στις αυλές μας. Τι να τον κάνω εγώ καλέ τον Παρθενώνα? Σχώρα με Θεά μου. Τώρα που τα κάνανε όλα μαρμαρένια δεν έχουμε να δηλώσουμε οι βοσκτόπια. Θα χάσουμε τις επιδοτήσεις της Δήλου και θα φταίει ο Περικλής. Εγώ δεν είμαι ξάδερφα από ΠΑΕ και δεν κατέω. Αλλά ό,τι και να κάνουνε σαν την Κρήτη δεν έχει και ξάντος.